Γεια σας κορίτσια και αγόρια όλων των ηλικιών, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου, ευχαριστώ που παρακολουθείτε τα βίντεο μου. Σήμερα θα ήθελα να ξεκινήσουμε να μιλάμε για ένα θέμα που προέκυψε το τελευταίο καιρό και με απασχόλησε. Πολλές φορές ακούμε για ένα παιδί ότι είναι καλό παιδί, ότι είναι ευγενικό παιδί, ότι είναι εργατικό παιδί, βοηθάει τους άλλους, ότι έχει ταλέντα, ότι έχει φωτεινή παρουσία μέσα στη τάξη. Και η πρώτη ερώτηση που μπορεί να μας έρχεται στο μυαλό είναι «Και τι βαθμούς παίρνει?» Και το λέω χωρίς κακία, γιατί το κάνουμε σχεδόν όλοι. Είναι σαν να έχουμε μάθει, χωρίς να το πει ποτέ κανένας ξεκάθαρα, ότι καλά είναι όλα αυτά, αλλά η βαθμή είναι πιο σημαντική. Αυτό είναι που μετράει. Και έτσι ένα παιδί το οποίο είναι πραγματικά εργατικό, το οποίο είναι ευγενικό, το οποίο έχει τρόπους, το οποίο μπορεί να έχει ταλέντα, ξαφνικά νιώθει ότι πρέπει να απολογείται για τους βαθμούς που έχει. Γιατί δεν είναι το ίδιο καλό με κάποιο άλλο παιδί το οποίο είναι άριστο. Και ξέρετε, είναι πάρα πολύ λυπηρό. Έχω υπάρξει ως παιδί σε αυτή τη θέση. Είχα καλούς βαθμούς, αλλά πάντα υπήρχε απέτηση για καλύτερους. Και καταλαβαίνω τα παιδιά τα οποία προσπαθούν και μπορεί να μην έχουν το αποτέλεσμα που θέλουν. Δεν είμαστε όλοι φτιαγμένοι να τα πηγαίνουμε άριστα σε όλα τα μαθήματα, να μας ταιριάζουν όλα τα μαθήματα. Και ως παιδί το οποίο τα πήγαινα πολύ καλά στα μαθήματα, σας λέω ότι δεν θέλω το παιδί μου να είναι άριστο. Με τρομάζει το παιδί μου να είναι άριστο. Ναι, ξέρω, όλοι οι γονείς νιώθουν περηφάνεια όταν τα παιδιά μας τα καταφέρνουν, όταν έχουν καλούς βαθμούς, όταν είναι άριστοι, όταν σηκώνουν τη σημαία, αν είμαστε στην Ελλάδα, όχι όπως εμείς εδώ. Το καταλαβαίνω αυτό, όμως εμένα πραγματικά σας λέω, ως μαμά θα με τρόμαζα αν το παιδί μου είναι άριστο σε όλα. Δεν είναι φυσιολογικό για μένα και το λέω όχι ως μάνα, το λέω ως άνθρωπος που υπήρξα παιδί και ξέρω πώς είναι όλο αυτό. Όπως και εσείς που υπήρξατε παιδιά και ξέρετε ότι δεν είναι φυσιολογικό να τα καταλαβαίνεις όλα τα μαθήματα και να σου αρέσουν όλα τα μαθήματα. Και ότι δεν είναι το πιο σπουδαίο πράγμα να έχεις τους τέλειους βαθμούς, να είσαι ο καλύτερος στη τάξη και ταυτόχρονα μέσα σου να είσαι κολόπεδο. Και θα μου πεις, γιατί θα πρέπει να είναι τα δύο άκρα? Όχι, δεν είναι πάντα τα δύο άκρα, αλλά προτιμώ πραγματικά το παιδί μου να είναι ευγενέστατο, να έχει όμορφους τρόπους, να είναι καλό παιδί αυτό που λέμε. Όχι γιατί τους άλλους έξω, να είναι σαν άνθρωπος καλός. Όχι το καλό παιδί που έχουμε μάθει εμείς πλέον να λέμε το καθένα που προς τα έξω έχει μια καλή εικόνα. Δεν είναι αρκετό αυτό. Δεν είναι καλός προς τον εαυτό του σαν άνθρωπος και μετά και προς τα έξω. Αυτό για μένα μετράει. Γιατί έχει γίνει ξαφνικά αυτονόητο ότι ένα παιδί είναι καλό, φωτεινό, εργατικό και οτιδήποτε άλλο? Γιατί όλα αυτά είναι δευτερεύοντα? Για ποιον είναι δευτερεύοντα? Γιατί η αξία ενός παιδιού να μετριέται με αριθμούς, με την αξία του, με τους βαθμούς που παίρνει? Δεν είναι σωστό και το ξέρουμε. Σκεφτόμουν πόσο εύκολα ξεχνάμε ότι η ενσυναίσθηση, η καλοσύνη, η ευγένεια, η φωτεινότητα δεν είναι δεδομένα πράγματα. Δεν το έχουν όλα τα παιδιά και δεν καλλιεργούνται εύκολα. Κι όμως τα προσπερνάμε. Δεν λέω ότι οι βαθμοί δεν έχουν σημασία, φυσικά και έχουν. Είναι το σκαλοπάτι στο οποίο πατάνε τα παιδιά μας για να μπουν στις σχολές που θέλουν, για να κάνουν το όνειρό τους πραγματικότητα. Όμως δεν μπορεί να είναι το μόνο που έχει αξία. Γιατί αν ένα παιδί μεγαλώνοντας μαθαίνει ότι όλα αυτά που είναι το ίδιο δεν έχει αξία, αν μαθαίνει ότι η καλοσύνη του δεν έχει αξία, αν ταυτόχρονα δεν υπάρχει και η επίδοση στα μαθήματα που απαιτούν οι γονείς ή απαιτεί ο κόσμος του γύρω, δεν ξέρω ποιος, τότε αρχίζει κάποια στιγμή να αμφιβάλλει για την αξία του. Και δεν το θέλουμε αυτό. Δεν είναι σωστό αυτό, δεν πρέπει να γίνεται αυτό. Ίσως αξίζει την επόμενη φορά που θα ακούσουμε για ένα παιδί ότι είναι ευγενικό, ότι είναι καλοσυνάτο, ότι έχει καλούς τρόπους, ότι είναι καλό και φωτεινό παιδί. Να σταθούμε λίγο εκεί. Να μην πάμε παρακάτω. Να σταθούμε εκεί και να πούμε πόσο σπουδαίο είναι αυτό από μόνο του.
Γιατί αυτά τα παιδιά είναι οι αυριανοί ενήλικες. Οι ενήλικες που θα νοιάζονται τους άλλους, που θα στηρίζουν τους άλλους, που θα είναι δίπλα στους άλλους. Γι' αυτό έχει μεγάλη σημασία το τι έχουν μέσα τους, τι έχουν να προσφέρουν σε αυτόν τον κόσμο πέρα από τους βαθμούς τους οποίους βγάζουν. Εσείς τι λέτε? Σας έχει τύχει εσάς να σας λένε για ένα παιδί όλα τα καλά και να ρωτάτε και τι βαθμούς παίρνει? Θα ήθελα να διαβάσω τις σκέψεις σας, γράψτε μου. Σας φιλώ, Αλίνα.